Κυρίες και κύριοι, θα περάσουμε σε ένα βίντεο και σε λίγο θα είμαστε κοντά. Κύριε Δαλή, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Το θέμα μας σήμερα είναι η εξελίξη στη χειρουργική του άνω άκρου, δηλαδή του ώμου, του αγκώνα και του χεριού, και προτείνω να προχωρήσουμε κατά τμήματα, ξεκινώντας από τον ώμο. Πείτε μας. Καταρχάς, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Όταν ξεκινούσα την ειδικότητά μου, η διάγνωση όταν κάποιος ερχόταν για παράδειγμα με πόνο στον ώμο ήταν μία, ήταν περιαρθρίτιδα. Τώρα 20 χρόνια μετά έχουμε δεκάδες διαφορετικές διαγνώσεις για αυτό που ονομάζαμε περιαρθρίτιδα πριν από μία 20ετία. Ξεκινώντας από τις πιο απλές παθήσεις όπως το σύνδρομο υπακρομιακής προστριβής, δηλαδή η τριβή των τενόντων στο κόκαλο που είναι στο πάνω μέρος του ώμου μας, στο ακρόμιο, το οποίο στο 25% του γενικού πληθυσμού είναι γαμψό, δηλαδή 1 στους 4 ανθρώπους έχει προδιάθεση για αυτή την πάθηση. Και βεβαίως υπάρχουν άλλες παθήσεις που είναι ειδικές για τους αθλητές, όπως για παράδειγμα οι παθήσεις του στροφικού πετάλου, οι αστάθειες του ώμου ή ειδικές παθήσεις των ηλικιωμένων, όπως οι αρθρίτιδες, οι εκφυλιστικές ρήξεις των τενόντων. Έτσι λοιπόν έχουμε ήδη πολύ περισσότερα πράγματα διαγνωστικά. Και σε αυτό μας έχει βοηθήσει αρκετά η μαγνητική τομογραφία και τα τελευταία χρόνια το υπερηχοτομογράφημα, το οποίο είναι μια απλή μέθοδος που μπορεί να γίνει πολλές φορές και μέσα στο ιατρείο και να μας δώσει διάγνωση σε ένα πρόβλημα του ώμου. Μιλώντας για υπερηχογράφημα, ποιες είναι οι εφαρμογές τους στην ορθοπαιδική? Σήμερα πλέον το υπερηχογράφημα θεωρείται το στιθοσκόπιο του ορθοπαιδικού. Δηλαδή, αρκετοί από εμάς έχουμε τη δυνατότητα να το διενεργήσουμε στο ιατρείο μας για διαγνωστικούς λόγους και σαν αποτέλεσμα ο ασθενής μας παίρνει μια πολύ πιο άμεση απάντηση έναντι του να περιμένει να κάνει μια μαγνητική ή κάποια άλλη εξέταση για να δοθεί απάντηση στο ερώτημά του. Είναι μια εξέταση η οποία είναι φθηνή, είναι άμεση, δεν έχει ακτινοβολία και γι' αυτό και υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον σε αυτό το τομέα. Το δεύτερο πράγμα στο οποίο μας βοηθάει το υπερηχογράφημα στο μυοσκελετικό είναι στο θέμα των εγχύσεων. Δηλαδή μπορούμε με ακρίβεια να ενέσουμε φάρμακα σε κάποιες παθήσεις είτε του ώμου, είτε του αγκώνα, είτε του γόνατος. Το πιο κοινό φάρμακο είναι η κορτιζόνη. Παρ' όλα αυτά όμως σιγά σιγά έρχονται και καινούργια σκευάσματα, κάποια από τα οποία είναι από τον ίδιο τον ασθενή. Για παράδειγμα υπάρχει δυνατότητα να κάνουμε αυτόλογα αιμοπετάλια. Λαμβάνουμε μια ποσότητα αίματος από τον ασθενή, διαχωρίζουμε τα αιμοπετάλια τα οποία έχουν αυξητικούς παράγοντες και τα ενίουμε υπό οδήγηση περίπου στην άρθρωση που πάσχει, είτε για μια τενοντίτιδα στους τένοντες του ώμου, είτε για αρθρίτιδες. Υπάρχει δυνατότητα μέχρι και έγχυσης βλάστων κυτάρων. Στην Ελλάδα πλέον υπάρχει μια εταιρεία που δραστηριοποιείται σε αυτόν τον τομέα και βέβαια οι ενέσεις του ιαλουρονικού που κάνουμε κυρίως στο γόνατο και λιγότερο στον ώμο, που πλέον λόγω της ακρίβειας που μας δίνει ο υπέρηχος έχουμε δυνατότητα να κάνουμε μία έγχυση αντί 3 ή 5 εγχύσεις που κάνουμε παραδοσιακά. Αυτά όσον αφορά τη συντηρητική θεραπεία του ώμου. Ποιες εξελίξεις έχουμε στη χειρουργική της άρθρωσης του ώμου? Για τα τελευταία χρόνια υπάρχει πολύ μεγάλη διάδοση στην αρθροσκόπηση του ώμου. Είναι μια μέθοδος που αυτή τη στιγμή νομίζω ότι μπαίνει σε φάση οριμότητος. Ξέρουμε πολύ καλύτερα τις ενδείξεις, ξέρουμε σε ποιους ασθενείς να την εφαρμόσουμε και σε ποιους όχι και είναι σε γενικές γραμμές μια μέθοδος που θεωρείται καταξιωμένη και διενεργείται αρκετά συχνά. Στον τομέα των καταγμάτων έχουμε μια εξέλιξη που αφορά την τάση μας να τα αντιμετωπίσουμε ελάχιστα παρεμβατικά. Τι σημαίνει αυτό? Έναντι του να τα χειρουργούμε ανοιχτά, κάποια κατάγματα προτιμάμε να τα κινητοποιούμε στο χειρουργείο μεν, αλλά με βελόνες διαδερμικές, χωρίς να ανοίξουμε ιδιαίτερα την άρθρωση και να κινητοποιούμε νωρίς. Αυτή είναι μια εξέλιξη επωφελία του ασθενούς, καθώς δεν έχουμε μεγάλο χειρουργικό τραύμα, δεν έχουμε πόνο, μπορούμε να τον κινητοποιήσουμε πολύ γρήγορα. Και βεβαίως
εδώ και χρόνια έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε αρθροπλαστικές στον ώμο, δηλαδή ολική αντικατάσταση ή μερική αντικατάσταση του ώμου, κατά αναλογία με αυτό που κάνουμε συνήθως στο γόνατο ή στο ισχύο. Η αλήθεια είναι ότι οι ολικές αρθροπλαστικές στην Ελλάδα δεν έχουν μεγάλη εξάπλωση αυτή τη στιγμή στον ώμο. Παρόλα αυτά είναι μια δυνατότητα που έχουμε και μάλιστα ένας ειδικός τύπος αρθροπλαστικής που λέγεται ανάστροφης μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε ασθενείς που δεν έχουν τένοντο στον ώμο. Αυτό ήταν πριν μια δεκαετία ένα άλυτο πρόβλημα. Αν ήταν κομμένοι οι τένοντες στον ώμο δεν μπορούσε να αντικατασταθεί η άρθρωση. Πλέον έχουμε λύση και για αυτό το πρόβλημα. Προϊόντος του χρόνου νομίζω ότι και εφαρμογές ρομποτικής χειρουργικής, έτσι όπως έχουν ξεκινήσει στο ισχύο και στο γόνατο, θα εφαρμοστούν και στον ώμο και θα συμπληρώσουν τη δυνατότητά μας να αντιμετωπίζουμε δύσκολα προβλήματα. Προχωρώντας στον αγώνα, τι νεότερο έχουμε στην άρθρωση αυτή? Όσον αφορά τον αγώνα, οι εξελίξεις ακολουθούν περίπου τα θέματα του ώμου. Δηλαδή έχουμε και εκεί τη δυνατότητα να κάνουμε εγχύσεις με την οδήγηση υπερήχων ή διαγνωστικό υπέρηχο, που και αυτό μας βοηθάει εξαιρετικά. Υπάρχει αρθροσκόπηση και στον αγώνα, παρότι δεν είναι τόσο διαδεδομένη στην Ελλάδα και μπορεί να αντιμετωπίσει αρκετά προβλήματα, όπως προβλήματα αρχόμενης αρθρίτιδας ή την επικονδυλίτιδα, που είναι ένα πολύ κοινό πρόβλημα και δίνει μια πιο ελάχιστα παρεμβατική λύση σε αυτό το πρόβλημα. Και στον αγώνα λοιπόν έχουμε δυνατότητα αρθροσκόπησης και με δυνατότητα να αντιμετωπίσουμε πολλά από τα προβλήματα. Σε κάποια κατάγματα επίσης χρησιμοποιούμε την αρθροσκόπηση ως υποβοηθητικό μέσο. Και βεβαίως υπάρχουν και αρθροπλαστικές του αγώνα, ολική αντικατάσταση του αγώνα. Κυρίως είναι μια επέμβαση που απευθύνεται στους ασθενείς με ρευματοειδή αρθρίτιδα και λιγότερο στο τραύμα. Στο τραύμα κυρίως σε πιο ηλικιωμένους ασθενείς, αλλά είναι μια λύση η οποία για πολύ δύσκολες καταστάσεις μπορεί να αποδώσει ένα λειτουργικό αγώνα. Φτάνοντας στο άκρο χέρι, ποιες είναι οι εξελίξεις στη χειρουργική του? Η επανάσταση της προηγούμενης 20ετίας, ας το πούμε 30ετίας, ήταν η μικροχειρουργική στο χέρι, η δυνατότητά μας να χειρουργούμε τις μικρές δομές του χεριού. Τι ακριβώς είναι η μικροχειρουργική και πού χρησιμοποιείται? Η μικροχειρουργική είναι η χειρουργία η οποία διενεργείται με μεγεθυντικούς φακούς ή με μικροσκόπιο. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι ειδικοί φακοί τους οποίους προσαρμόζουμε στα γυαλιά μας στο χειρουργείο και μπορούμε να χειρουργούμε με μεγένθηση ή ένα ειδικό χειρουργικό μικροσκόπιο. Προϊόντος του χρόνου αυτή έχει γίνει μία μέθοδος να χειρουργεί κανένας. Οι περισσότεροι χειρουργοί χεριού πλέον χειρουργούν υπό μεγένθητικούς φακούς. Τα κοινά τους χειρουργία, τα καθημερινά τους χειρουργία, αυτό τους κάνει αρκετά πιο ακριβείς, πολύ λιγότερο τραυματικούς και έτσι έχουμε τη δυνατότητα να αντιμετωπίσουμε πολλά προβλήματα. Οι παραδοσιακές ενδείξεις της μικροχειρουργικής είναι η χειρουργική των αγγείων και των νεύρων, δηλαδή παθήσεις των νεύρων, όπως για παράδειγμα οι τραυματισμοί του βραχιονίου πλέγματος, παθήσεις των περιφερικών νεύρων και του άνω και του κάτω άκρου, οι επανασυγκολήσεις, η μεταφορά δέρματος ή κρυμνών ή και ολόκληρων δακτύλων, για παράδειγμα, από το χέρι στο πόδι. Αυτές είναι παραδοσιακές ενδείξεις αυτής της μεθόδου. Όσο περνάνε τα χρόνια μαθαίνουμε τόσο και τις ενδείξεις όσο και τους περιορισμούς και είναι πλέον μια όριμη μέθοδος, ξέρουμε πού θα την εφαρμόσουμε με αποτέλεσμα. Αν λοιπόν η μικροχειρουργική είναι η όριμη μέθοδος, τι νεότερο έχουμε? Νομίζω ότι η επανάσταση αυτή τη στιγμή στο χέρι είναι η αρθροσκόπηση της άκρας χείρας, του καρπού και των δακτύλων. Κατά τον ίδιο τρόπο που αρθροσκοπούμε τις μεγάλες αρθρώσεις, έχουμε πολύ μικρά αρθροσκόπια, διαμέτρου περίπου 2-2,5 χιλιοστών, τα οποία μπορούν να μπουν στον καρπό με πολύ μικρές τομές και να τα χρησιμοποιήσουμε και για λόγους διαγνωστικούς και για λόγους θεραπευτικούς. Από πλευράς διαγνώσεως, δυστυχώς ο καρπός έχει πολύ μικρές δομές, έτσι και η μαγνητική τομογραφία δεν έχει τη δυνατότητα να μας δώσει πάντοτε τη διάγνωση. Μας δίνει τη διάγνωση περίπου σε 8 στους 10 ασθενείς. Υπάρχουν λοιπόν αρκετοί ασθενείς οι οποίοι έχουν χρόνιο πόνο στον καρπό και οι οποίοι είναι ουσιωδώς αδιάγνωστοι. Εγώ στο ιατρείο βλέπω αρκετά συχνά ανθρώπους που έχουν μια διάγνωση του τύπου καρπού ή τενοντίτιδα του καρπού, η οποία όμως δεν είναι ακριβής, είναι μια διάγνωση που δόθηκε στον ασθενή ακριβώς για να μην ανησυχεί. Με την αρθροσκόπηση λοιπόν έχουμε καταρχάς τη δυνατότητα να διαγνώσουμε καλύτερα κάποιες βλάβες και πολύ συχνά να τις αντιμετωπίσουμε την ώρα της αρθροσκοπήσεως. Πολύ συχνά τη χρησιμοποιούμε στο τραύμα, σε τραυματισμούς
είτε για να αντιμετωπίσουμε κατάγματα με ελάχιστη παρεμβατική μέθοδο, με τη μέθοδο που συζητάγαμε προηγουμένως, δηλαδή βάζοντας μικρές βελόνες και όχι ανοίγοντας την άρθρωση. Αντιμετωπίζουμε συνδεσμικές βλάβες του καρπού. Στον καρπό υπάρχουν μικροί σύνδεσμοι οι οποίοι μπορούν να κοπούν και οι οποίοι, αν ραφθούν εγκαίρως, αν αντιμετωπιστούν εγκαίρως, δεν καταλείπουν χρόνια προβλήματα στον καρπό. Υπάρχει, για παράδειγμα, το τρίγωνο ενοχόδρυνο σύμπλεγμα, που είναι ένα σύνδεσμο στον καρπό, ο οποίος είναι παρόμοιος με το μηνίσκο στο γόνατο, και του οποίου η αντιμετώπιση, η έγκαιρη αντιμετώπιση, έχει πολύ μεγάλη σημασία για να μην αναπτυχθεί αρθρίτιδα στον καρπό. Να το χρησιμοποιήσουμε επίσης σε χρόνιες παθήσεις, όπως για παράδειγμα στα αρχικά στάδια της αρθρίτιδας της βάσεως του αντίχειρα. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να αφαιρεθούν κάποια γάγλια του καρπού αρθροσκοπικά χωρίς ανοιχτές τομές, και επίσης σε παθήσεις όπως η ρευματοειδής αρθρίτιδα. Μία από τις εφαρμογές της αρθροσκοπικής, της ενδοσκοπικής χειρουργικής είναι και η χειρουργική του καρπιαίου σωλήνα, που είναι το πιο κοινό χειρουργείο που κάνουμε ως χειρουργοί χεριού. Και είναι και ένα ωραίο παράδειγμα για το πώς εφαρμόζονται αυτές οι καινούριες μέθοδοι συνολικά στο άνω άκρο, γιατί ενώ είναι μία μέθοδος η ενδοσκοπική διάνοιξη του καρπιαίου σωλήνα που μπορεί να εφαρμοστεί σε πάρα πολλούς ασθενείς, δεν μπορεί να εφαρμοστεί σε όλους. Και σε κάποιους μπορεί να χρειαστεί να ξεκινήσει κάποιος ενδοσκοπικά και να ολοκληρώσει το χειρουργείο ανοιχτά. Άρα λοιπόν, με όλες αυτές τις μοντέρνες μεθόδους που συζητούμε, έχει σημασία ο χειρουργός να είναι εξοικειωμένος και με τις παραδοσιακές τεχνικές. Πολλές φορές θα χρειαστεί από μια καινούρια μέθοδο να πάει σε μια παραδοσιακή, και ο ασθενής θα αισθάνεται πολύ πιο ασφαλής εάν ξέρει ότι υπάρχουν δεξιότητες και στις μοντέρνες και στις παραδοσιακές τεχνικές και ότι ο χειρουργός του επιλέγει το καλύτερο επωφελία του ασθενούς. Κύριε Δαυλή, σας ευχαριστούμε πολύ που μας φιλοξενήσατε στο ιατρείο σας και μας είπατε για ένα τόσο σημαντικό θέμα. Εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία στην εκπομπή σας.